Με την Χρυσή Αυγή στη Βουλή όλα αυτά τελειώσανε. Όποιος τολμήσει και επιλέξει για αυτά τα θέματα και αμολύσει τις αρλούμπες του και αμολάει τις αρλούμπες του για τα εθνικά θέματα και λέει ευχαριστούμε τους Αμερικάνους ή μιλάει για σύνδετες ονομασίες και για άλλα θέματα, θα τους δείχνουμε το βίντεο του Αντένα. Με απειλείς? Ναι, σας απειλώ. Έλα λοιπόν. Σκασμός εσύ. Έλα εδώ εσύ. Εσύ έφερες καμία? Όχι. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ζαλίστηκα. Και ύστερα μισή ώρα έβλεπα πεταλούδες πράσινες, κόκκινες και κίτρινες. Και κίτρινες, παιδάκι. Μαμά, αυτός...